Είναι δυνατόν? Δεν το πιστεύω. Τι έγινε, είσαι καλά? Εγώ καλά είμαι. Το αυτοκίνητο δεν είναι. Ένα στραβάδι έπεσε πάνω μου. Και παραδέχτηκε κιόλας ότι χάζευε. Τώρα τι κάνουμε? Είσαι τυχερή που έχουμε ασφάλεια My Direct. Λοιπόν, περίμενε. Θα καλέσω αμέσως τώρα την 24ωρη φροντίδα ατυχήματος της My Direct. Περίμενε, εδώ κάπου είναι το τηλέφωνο. Να το. 212-212-78-78. Βραδιάτικα. Βέβαια. Η 24ωρη φροντίδα λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο. Σε λίγο θα καταφτάσει ένας εξουσιοδοτημένος συνεργάτης, ο οποίος θα φροντίσει για όλες τις διαδικασίες επιτόπου. Σου κάνει τη ζωή σου πιο εύκολη. Α, μην ξεχάσετε να κάνετε και φιλική δήλωση. Μπράβο, η My Direct. Τι έπαθες, μήπως χτύπησες? Όχι, καλά είμαι. Πρέπει να ξέρεις ότι σε όλα τα προγράμματα της My Direct παρέχονται δωρεάν νομικές και ιατρικές συμβουλές μετά το ατύχημα. Καλές οι συμβουλές. Αλλά με το αυτοκίνητο τι θα γίνει, εκεί θα μείνει? Μα είναι δυνατόν να αφήνουμε έτσι το αυτοκίνητο? Αν έχει ακινητοποιηθεί, τότε ο συνεργάτης που θα έρθει θα φροντίσει να μεταφερθεί δωρεάν σε ένα συμβεβλημένο συνεργείο. Και αφού δεν φταίμε, τότε μόλις επισκευαστεί η ζημιά, η εταιρεία θα πληρώσει απευθείας στο συνεργείο, χωρίς εμείς να δώσουμε ούτε €1. Κάτσε να δω αν υπάρχει συμβεβλημένο συνεργείο εδώ κοντά. Α, και για να ξέρεις, αν ποτέ σου σκάσει λάστιχο ή μείνεις από βενζίνη, έχουμε προσθέσει και οδική βοήθεια. Δηλαδή, συνεργάτης της My Direct θα έρθει να στο επισκευάσει επί τόπου ή να σε μεταφέρει σε βενζινάδικο. Καλός αυτός ο συνεργάτης. Δεν κανονίζει να με πάει και εμένα στο θέατρο που έχω αργήσει κιόλας? Τέλος καλό, όλα καλά. Ασφάλεια αυτοκινήτου My Direct με 24ωρη φροντίδα ατυχήματος. My Direct. Δίνεις λίγα, παίρνεις πολλά.